Γεια χαρά σε όλους και όλες. Τι θα δούμε σήμερα λοιπόν? Θα ασχοληθούμε με το Anima Shooter και θα δούμε πώς μπορούμε να εισάγουμε scans εικόνων αλλά και να εξάγουμε scans εικόνων. Έχω λοιπόν ανοίξει ήδη ένα project που έχει κάποια καρέ μέσα και ας πούμε ότι θέλω να κάνω εισαγωγή μιας scans μετά το δεύτερο καρέ. Επιλέγω λοιπόν το καρέ 2 και πηγαίνω πάνω από την timeline, σε αυτό εδώ το σύμβολο Add. Πατάω και βλέπω ότι έχει δύο στήλες, μία Captured και μία Reference. Μας ενδιαφέρει το Captured εδώ. Μπορούμε να εισάγουμε απλά καρέ, scans, αυτό που μας ενδιαφέρει, ολόκληρα projects ή και κενά καρέ. Επιλέγουμε λοιπόν Sequence, που είναι scans. Τώρα, σημαντικό εδώ, για να ξέρουμε τι μπορούμε να εισάγουμε. Είναι λοιπόν το σημαντικό το εξής, ότι για να κάνουμε εισαγωγή μιας sequence εικόνων πρέπει όλες οι εικόνες να έχουν τον ίδιο τίτλο, το ίδιο file name και να τελειώνουν απλώς σε διαφορετική αρρύθμιση κατά σειρά. Όταν λοιπόν γίνει αυτό, οποιοδήποτε καρέ αυτής της sequence κλικάρουμε θα εισάγει όλη την καρέ. Επιλέγω λοιπόν εδώ το πρώτο καρέ. Ολοκληρώθηκε λοιπόν εδώ η εισαγωγή της sequence που ήθελα. Ας πάμε τώρα να δούμε πώς γίνεται το αντίθετο. Αν θέλουμε να κάνουμε εξαγωγή μιας sequence εικόνων. Το πρώτο και βασικό είναι να πάμε στην ταμπέλα στο tab Timing. Και κατόπιν θα πάμε στο Size and Options. Μάλλον όχι, θα πάμε εδώ στο Sequence. Στην πλαϊνή μπάρα, σε αυτό το πάνελ, και θα επιλέξουμε το Sequence. Να δούμε κιόλας τι έχω εισάγει εδώ. Έχω εισάγει κάτι άσχετο γενικά από, πώς το λένε, εντελώς διαφορετικό project νομίζω. Ναι. Έχω στην ουσία συμπτύξει δύο projects. Δεν μας ενοχλεί καθόλου αυτό. Ας πούμε λοιπόν ότι θέλουμε να εξάγουμε μία σειρά εικόνων, μία sequence. Έχουμε δύο επιλογές. Μία να εξάγουμε all frames, τα πάντα δηλαδή όλα όσα έχουμε μέσα. Πόσα frames είναι εδώ, βλέπω εδώ, 49. 49 και είναι διπλά νομίζω. Όχι, είναι 49 συνολικά. Άρα είναι 50, άρα είναι 25. 25 frames. Ή μπορούμε να επιλέξουμε αυτά που είναι μέσα στο range, μέσα στο περιθώριο που μας δείχνει αυτό εδώ το πορτοκαλί κομμάτι, αυτή η μπάρα η πορτοκαλί που μπορούμε να παίξουμε μαζί της από εδώ και από εδώ. Έχω λοιπόν ήδη επιλέξει εδώ πέρα εγώ, βλέπετε τα 5 πρώτα καρέ. Επιλέγουμε επίσης σε ποιο φορμά θα βγει, PNG, JPEG, TIFF κτλ. Και κοιτάμε και για το export policy, αν θα μείνει το ίδιο μέγεθος, αν θα κόψει και έπειτα θα κάνει scale σε συγκεκριμένη κλίμακα κτλ. Ό,τι έχει στην ουσία ως επιλογές και στην εξαγωγή του βίντεο. Και αφού λοιπόν κάνουμε αυτό που θεωρούμε ότι πρέπει να γίνει, πάμε σε Start Export. Και βλέπετε ότι κάνει εξαγωγή τις 6 εικόνες που έχω επιλέξει. Πηγαίνοντας λοιπόν εδώ, στον φάκελο που έχουμε επιλέξει, να γίνει εξαγωγή των εικόνων, θα δούμε τις εικόνες. Και έτσι κάνουμε εξαγωγή και εισαγωγή image sequences στο Anima Shooter. Αν έχετε κάποια απορία, την περιμένουμε στα σχόλια.